Να ευχηθώ με τη σειρά μου εκ μέρους όλων των τελεχών της οδηγής της Λάρισσας χρόνια πολλά. Λοιπόν, όταν χθες σκέφτομαι ιδιαίτερα να αναφέρω στο συνέδριο για δράσεις της οδηγής μου, προσπάθησα να εστιάσω στα σημαντικότερα, τα οποία πρέπει να μοιραστώ μαζί σας. Σίγουρα η οδηγή μας θεωρώ ότι έχει να επιδείξει μια αξιοτήλευτη δράση ή κατορθώσει τα τελευταία 2 χρόνια τουλάχιστον να κερδίσει την εμπιστοσύνη των φοιτητών της πόλης και να καταστήσει τη συνείδηση του δώσει παράταξη εκείνη που τολμά να παρέμβει και να αρθρώσει έναν πολιτικό λόγο που έχει ανάγκη και ευαισθητό φοιτητής. Ξεκινώντας από τον περασμένο Αύγουστο μια συστηματική δουλειά, κατορθώσαμε να μας εμπιστευτεί η συντριπτική πλειοψηφία των προτελών. Να σημειώσω εδώ πως το σύνολο της προοδευτικής, για την Λάρισα τουλάχιστον, ήταν η προβληματική καταλόγη με το μεγαλύτερο πρόβλημα που εντοπίζεται σε κατήτησαν και τρίγα. Αυτό όμως δεν μας προωθήσει, αλλά αντίθετα μας πείσμωσε, όσο ποτέ άλλοτε, να δουλέψουμε μεθοδικά για να κερδίσουμε το χαμένο έδαφος που κάτι μας στέρισε. Όσο και αν οι πολιτικοί μας αντιπάλοι γνώριζαν πως με τέτοιες κινήσεις θα μπορούσαν να κόψουν τη δυναμική που έχει αποκτήσει η πρωτοβουλία, η απάντηση ήρθε από την Γενική Συνέλευση, αφού οι παράξενοι κατόρθωσαν να κερδίσουν τα 3 βαρέστα θέματα με οδράξη να φάνεται για 2 ψήφους. Συνεχίζοντας θέλω να αναφέρω πως πριν από λίγο έδειξε και τελικά η προσπάθεια της ιστορικής μας για την ενίσχυση που κάνει μια ευχή μέσα από τη δράση της, παραδίδοντας τον πρόεδρο τον λόγο συνδέσοντας 720 ευρώ που κάνουν. Κάποιοι δεν μπορούν να πονέψουν, φαίνεται πως τη Λάρισα κάτι αλλάζει και πως η δυναστεία τους Θεσσαλονικά έχει φτάσει στο τέλος. Κάποιοι φαίνεται πως έχουν χάσει τον ύπνο τους δυο μας στην ανάσα των προδοτόρων όλων πιο κοντά τους. Κάποιους όλα αυτά τους οδήγησαν στην απόφαση να τρομοκρατήσουν την παράταξη μας, καταστρέφοντας 2 φορές την πρόοδο του κλίματος σε διάστημα λιγότερο από 10 μέρες. Για να πάρουν την πιο άμεση και κατηγορηματική απάντηση πως η πρωτοβουλία δεν τρομοκρατείται, δεν θυμώνει και δεν σταματάει. Δεν μπορώ πλέον να δεσμευτώ πως η χρονιά αυτή θα είναι η χρονιά της ανατροπής, χωρίς όμως δημαγωγία. Για να σας διαβεβαιώνω πως οι μηχανές άναψαν, πως η δράση μας προεχώνει στους επόμενους μήνες και σας μεταφέρω η δέσμευση των τελεχών της Λάρισσας να ανεβάσουν οι παράξεις μας ακόμη πιο ψηλά. Λοιπόν, να ευχηθώ σε όλους ένα 2011 γεμάτο προσωπικές και συλλογικές επιτυχίες. Και τα 30 χρόνες πράξεις να είναι ένας ακόμη λόγος για να πάρουμε, να πανηγυρίσουμε, συγγνώμη, νίκες, πάμε στα σπουδαστικά. Ευχαριστώ.